Γεια σας! Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη unboxing βίντεο. Σήμερα θα δούμε πώς θα μετατρέψουμε τα ηλεκτρικά μας ρολά σε έξυπνα ρολά. Πάμε να δούμε τι μας έχει έρθει από την Κίνα. Είναι αυτό το κουτί με τους διακόπτες. Θα δούμε τι περιέχει μέσα και πώς κάνουμε την εγκατάσταση. Μην ξεχνάτε το κατάλληλο εργαλείο. Νάτι. Είναι αυτοί εδώ οι διακόπτες. Τι μας λέει το κουτί λοιπόν απ' έξω τώρα. Λέει Smart Curtain Switch, Application Control, 2,4 GHz Wi-Fi, Voice Control, Device Sharing, Group Function, Touch Panel Control. Λέει Maximum Load 600W, Dimension οι διαστάσεις του, Wireless Type Wi-Fi 2,6 GHz, Input Output. Λέει ότι συνδέεται με το Google Home, Amazon Echo που είναι η Alexa και τα κινητά. Πάμε να δούμε πώς είναι μέσα και τι περιέχει. Οδηγίες χρήσης. Και πώς να κάνετε την ηλεκτρική εγκατάσταση. Αν δεν είστε εξοικειωμένοι με αυτό, μην την επιχειρήσετε μόνοι σας. Φωνάξτε έναν ηλεκτρολόγο. Βέβαια αυτός είναι ο διακόπτης. Να πάμε να ανοίξουμε. Λοιπόν, τι άλλο περιέχει μέσα. Βίδες. Μία κλέμμα. Δύο ακόμα βίδες. Και ένα καλώδιο. Και αυτός εδώ είναι ο διακόπτης. Λοιπόν, εδώ μπροστά έχει γυαλί. Είναι touch. Και τώρα από πίσω έχει, δεν ξέρω κατά πόσο φαίνεται, έχει L1 και L2 που είναι το πάνω και το κάτω στην ουσία, και το N και το L που είναι η φάση και το ουδέτερο. Αυτός λοιπόν είναι ο διακόπτης και πάμε να δούμε πώς γίνεται η κατάστασή του. Φύγαμε. Την κλέμμα, τα βυζάκια και ένα καλώδιο. Κάπως έτσι βγαίνει. Εδώ είναι φάση, οι εντολές και ο ουδέτερος που κανονικά δεν θα πρέπει να έχετε. Θα πρέπει ή να πάρετε από κάποια μπρίζα κοντινή, αν έχει ακριβώς από κάτω, ή από το κουτί πάνω. Πάμε να δούμε. Ξεβιδώνει τα βιδάκια, βγάζουμε τη φάση. Τώρα θα χρειαστούμε να το ανοίξουμε και το ουδέτερο. Πάντα θα δώσουμε ένα προς ένα. Βάζουμε
ουδέτερο. Θα το ξεπεράσω και εδώ. Να ανοίξουμε και αυτό κανονικά, πρέπει να το ανοίξουμε από εδώ. Να το. Ξεβιώνουμε όλα τα πηδάκια. Το βάζουμε μέσα, το ξαναβιδώνουμε. Μπήκε. Βάλουμε και το μαύρο που είναι φάση εδώ. Το σφίγγεται καλά. Πάμε να λύσουμε και τα επόμενα δύο. Εδώ λοιπόν από αυτό εδώ, το παλιό, να προσέξουμε, θα κρατήσουμε αυτά εδώ, γιατί στο άλλο, στο καινούριο, θέλει βίδωμα που δεν έχει κάπου για να πιάσει, συνήθως. Άμα δεν είναι η πισωσανίδα δηλαδή που έχει τρύπα, δεν θα μπορεί να πιάσει κάπου. Οπότε θα κρατήσουμε αυτά τα αυτάκια και θα τα χρησιμοποιήσουμε για να σφίξει πάλι μέσα. Εδώ λίγο πολύ εντολές δεν μας νοιάζει πως θα είναι. Δηλαδή άμα τις βάλετε και ανάποδα, απλά το κάτω θα ανοίγει και το κλείσιμο θα ανοίγει. Και τώρα παίρνουμε αυτά εδώ, τώρα αυτό, τα ξεβιδώνουμε και αποτελείται από αυτό, ένα πολύ μικρό παξιμάδι, σαν παξιμάδι και τη βίδα. Και τώρα βάζουμε και αυτά, τα που είναι σαν δοντάκια, να κοιτάνε πάντα προς την έξω μεριά για να στρίβουνε και να γατζώνουν. Αυτό μπαίνει έτσι. Το κρατάτε, περνάτε τη βίδα. Βιδώνουμε και το βάζουμε πάλι μέσα. Βάζουμε αυτό. Και τέλος. Πάμε να ανοίξουμε το γενικό. Να το βάλουμε στο Wi-Fi να δούμε τι κάναμε. Και αφού σηκώσαμε το γενικό, είμαστε έτοιμοι να το συνδέσουμε με το κινητό. Για αρχή πρέπει να κατεβάσουμε το application Smart Life που μας λέει εδώ. Αφού το κατεβάσουμε, κάνουμε login
ό,τι πρέπει. Ανοίγουμε την εφαρμογή και πάμε να τη βρούμε. Πατώντας εδώ πάνω το συν. Search device. Και πατάω το μεσαίο κουμπί παρατεταμένα. 5 δευτερόλεπτα. Αυτό μέχρι να αρχίσει να αναγοσβήνει. Πατάμε search device και θα πρέπει να μας το βγάζει κανονικά. Να το. Και μας την έβγαλε. Πατώντας πάνω. Εντάξει, εδώ μας το βγάζει και στο Amazon, στην Alexa, ότι βρήκε καινούργια συσκευή. Πατάμε πλήρης. Τι μετονομάζουμε? Σε Curtain Switch 2. Τι έχουμε? Πού είναι? Στο σαλόνι, βάζουμε σαλόνι, πλήρης. Και αφού λοιπόν συνδεθήκαμε και την ονομάσαμε, βγαίνει σε αυτό το μενού, πατάμε close και το ρολό κατεβαίνει. Πατάμε pause, το σταματάμε και open, να το ανοίξουμε. Pause. Το link του προϊόντος θα το βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Θα περιμένω και τα σχόλιά σας. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like, subscribe στο κανάλι. Μέχρι το επόμενο βίντεο, γεια σας!